Θέλω να ευχαριστήσω όλους σας για το ενδιαφέρον που δείχνατε στη σημερινή μας εκδήλωση «Αναμνήσεις από την Άβυσσα», σε συνεργασία με την καταρρυθμική ερευνητική ομάδα του Αντώνη Γράφα. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο Παλαιοφαλίου, ο οποίος στηρίζει αυτή την προσπάθεια, παραχωρώντας την αίθουσα του Πολιτιστικού Κέντρου για την εκδήλωση, και φυσικά μας τιμά η παρουσία του Αντιδημάρχου, του κ. Ασημακόπουλου. Όλο αυτό γίνεται στο πλαίσιο των 10 χρόνων του Συλλόγου μας. Και είναι και αυτή μια εκδήλωση μέσα στα πλαίσια της γιορτής των 10 χρόνων και λέμε να το γιορτάσουμε ένα εξάμηνο με διάφορες εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε και ιδιαίτερα τον κύριο Ασημακόπουλο, τον οποίο παρακαλώ να μας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι της θάλασσας, ο Δήμαρχος κύριος Διονύσης Χατζηδάκης με εξουσιοδότησε να σας μεταφέρω τους θερμούς του χαιρετισμούς. Δυστυχώς δεν μπορεί, διότι είναι ομιλητής σε μια παρουσίαση βιβλίου για την ενετοκρατία. Οφείλω εκ μέρους του, αλλά και μου προσωπικά, να συγχαρώ το Σύλλογο Ερασιτεχνών Αυτοδυτών Τυφής και την ερευνητική ομάδα Γράφας Diving. Εγώ θα έλεγα Γράφας Diving Dream Team. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε και εύχομαι για πολλά χρόνια ακόμα να σας ενώνει το πάθος σας για την κατάδυση, το πάθος σας για την υγιή κατάδυση, την ανιδιοτελή κατάδυση και η αγάπη σας για τη θάλασσα. Φέτος είναι και, από ό,τι ξέρω, και γενέθλιο έτος. Αφενός μεν ο Σύλλογος κλείνει, όπως είπε και ο Πρόεδρος, 10 χρόνια, γίνεται 10 χρονών, και επίσης ο κύριος Γράφας κλείνει 20 ετία σήμερα από την πρώτη φορά που βούτυξε. Του εύχομαι και αυτός να τα εκατοστήσει. Και τελειώνοντας, θα κλείσω με τη φράση που αναφέρει και η αφίσα: όλους μας ενώνει η αγάπη για τη θάλασσα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά εσάς που αφιερώσατε τον ελεύθερο χρόνο σας, που είναι πολύτιμος και λίγος από όλους μας. Ονομάζομαι Αντώνης Γράφας, ζω και υπάρχω στην Αθήνα τα χρόνια αυτά και ασχολούμαι το 1997 με τις καταδύσεις. Από το 2007, μαζί με την ομάδα, έχουμε ξεκινήσει να βουτάμε αρκετά βαθιά. Το 2010, το 2011 περίπου, έφτιαξα μία ιστοσελίδα, η οποία μεγαλώνει συνεχώς και έχει πολλά ναυάγια και όχι μόνο, και προορισμούς και διάφορα πράγματα.
προχωρούμε σιγά σιγά στα βήματα για την ανάδειξη των ναυαγίων. Το πρώτο κομμάτι είναι μια αρχή πληροφορία που μπορούμε να έχουμε από οποιονδήποτε άνθρωπο. Από βιβλία, αλλά και από διαφόρους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να μας πούν ότι υπάρχει κάτι εκεί. Και έτσι μπαίνουμε στα υπομενού της αρχής πληροφορίας. Τα ιστορικά ντοκουμέντα μπορεί να είναι από διάφορα βιβλία, από τον τύπο, από αρχαιακό υλικό, το οποίο μας παρέχεται ή το αναζητούμε εμείς. Το επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι αρκετά σημαντικό και είναι και το διακάστα της υπόθεσης. Γιατί καλές ιστορίες, αλλά αν δεν έχεις το στίγμα, δεν κάνεις τίποτα. Αυτό είναι από συνεργάτες μας, που είναι φίλοι δίτες, ή από αλληλείς, ψαράδες, που οι άνθρωποι κάνουν το χόμπι τους. Έχουμε αφηγήσεις μαρτύρων, άνθρωποι οι οποίοι επέζησαν από ένα ναυάγιο, όπως το ναυάγιο της Αυγής, το οποίο θα το δείξουμε στο τέλος, το τρίτο ναυάγιο που θα σας αφιερώσουμε. Η βιβλιογραφική έρευνα, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι κάποια στοιχεία, κάποιο ψάξιμο από κάποια βιβλία, τα οποία πιστεύουμε ότι θα βρούμε κάτι. Υπήρχαν ελληνικά βιβλία και υπάρχουν ακόμα και τώρα, όπως και τα πολλά ξένα βιβλία. Όταν φτάσουμε κάπου και έχουμε σκιαγραφεί στο μυαλό μας τι ακριβώς θέλουμε, προσπαθούμε να απομνημονεύσουμε αυτό που πιστεύουμε ότι θα βρούμε. Γιατί ποτέ δεν ξέρουμε τι θα βρούμε. Πολλές φορές έχουμε τύχει και έχουμε πέσει και σε βάθη περισσότερο από 100 μέτρων και υπάρχουν εξάρσεις βυθού που έμοιαζε με πλοίο. Εμείς όμως έχουμε στο μυαλό μας, όπως αυτό το τροπιλογόλο, το οποίο το βρήκαμε και το βιντεοσκοπήσαμε εν μέρει στα 140 μέτρα βάθος, είναι το Altair, το αδελφό πλοίο του Aldebaran, που θα σας δείξουμε βίντεο στο τέλος. Έτσι ώστε να ξέρουμε ότι ψάχνουμε φορτηγό, ψάχνουμε πλοίο πολεμικό, ψάχνουμε και τι θα συναντήσουμε κάτω. Γιατί πολλές φορές έχουμε στο μυαλό μας αυτό, αλλά βρίσκουμε κάτι άλλο. Πάλι τυχεροί όμως είμαστε. Όταν φτάσουμε στο σημείο, έχουμε την έρευνα πεδίου, τη έρευνα επιφανείας. Πολλοί θα γνωρίζετε, πολλοί και όχι. Είναι με τα εχοβολιστικά, με τα σόναρ, έτσι ώστε να πάρουμε από το βυθό κάποιο σήκωμα που λέμε, αλλά να ξεχωρίζει ταυτόχρονα από το βυθό. Όταν στο βυθό είναι έξαρση βυθού, δεν υπάρχει τίποτα παρά μόνο ένα σήκωμα, μια κοιλότητα. Βλέπετε κάτω-κάτω είναι ο βυθός, αλλά πιο πάνω υπάρχει κάτι το οποίο είναι πάνω στο βυθό, η οποία διαφοροποιεί το κομμάτι το πάνω από το βυθό. Αυτό μας δείχνει ότι είναι κάτι ξένο ακουμπισμένο στο βυθό και μας χαροποιεί ιδιαιτέρως. Όταν γνωρίζουμε εκ των προτέρων σε ποιο βάθος ψάχνουμε και βρίσκουμε το στόχο μας, γιατί είναι στόχος πρωτού πούμε ότι είναι ναυάγιο, τότε γνωρίζουμε ότι θα είναι παραδείγματος χάρη 90 μέτρα ή 80. Πάμε για να κάνουμε τα αέρια μας την κατάλληλη μίξη των αερίων για αυτό το βάθος. Διότι άλλα αέρια χρησιμοποιούμε σε ρηχές βουτιές και άλλα αέρια σε βαθύτερες βουτιές. Πριν καταληφθούμε στον χώρο που οργανωνόμαστε, κάνουμε ένα briefing των ανθρώπων που θα πάρουν μέρος και να καθορίσουμε τι θα κάνει ο καθένας. Γιατί μπορούμε να αγαπάμε όλοι κάτι, αλλά δεν μπαίνουμε και κάνουμε ο καθένας τι θέλει. Οπωσδήποτε καθορίζουμε τον χρόνο της παραμονής και τη δημιουργία του αντίστοιχου παραδείγματο πλάνου. Δηλαδή, πόσο θα καθίσουμε στο βάθος αυτό. 5 λεπτά, 10 λεπτά, 15 και τι θα κάνουμε. Έτσι ώστε από εκεί να βγει και αποσυμπίεση. Κάποιοι από εδώ είναι δίτες, κάποιοι δεν είναι, γι' αυτό και τα λέμε κάπως πιο λιανά. Αν παραγούμε τους κανόνες, ό,τι και είναι αυτό, είτε είναι οδήγηση, είτε είναι αλεξίποδο, είτε είναι κατάρτιση, θα την πληρώσουμε. Πολλές φορές και με την ζωή μας την ίδια. Στα βάθη που κουτάμε, αν είμαστε τυχεροί, θα έχουμε ολική παράλυση. Αν είμαστε άτυχοι, θάνατος. Που ίσως και να είναι καλύτερα ο θάνατος σε περιπτώσεις τέτοιες, διότι τα βάθη αυτά δεν σχολούν λάθος. Το άτομο που είναι στη βάρκα πάνω, στο φωσκωτό το συγκεκριμένο, είναι ο χειριστής και μόνο χειριστής. Κατά 99%-98% χρησιμοποιούσαν πάντα δίτες στο τιμόνι. Γιατί ο δίτης γνωρίζει τις ανάγκες του δίτη που είναι από κάτω. Ξέρει πώς θα μαζέψει, από την επίνεμη πλευρά, να μην τον πατήσει προπέλα, να δει τις φυσαλίδες, σε ποιο βάθος είναι στα 8, είναι στα 6 ή είναι στα 20. Ο καλός καπετάνιος αλλά άσχετος με τους δίτες, δεν θα το καταλάβει αυτό το πράγμα. Προετοιμάζουμε τις φρεδρικές φιάλες μας με τα πιο απαραίτητα αέρια, τα οποία είναι τα αέρια αποσυμπίεσης. Διότι μπορεί υλικά είναι να κλωτσίσουν που λένε.
τελευταία στιγμή να χαλάσουν, να μην δίνουν αυτό που πρέπει να δώσουν. Ξεχωριστό οξυγόνο πρώτων βοηθειών, σε περίπτωση που έχουμε κάποιο ατύχημα. Όλοι οι συμμετέχοντες, επίσης ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γνωρίζουν πρώτες βοήθειες, δηλαδή καρδιοπνευστική αναζωογόνωση και το γνωστό φίλο της ζωής έκλαια και δεμένα. Και οπωσδήποτε τηρούμε το καταδικό πλάνο, όσο και ωραίο κι αν είναι το ναυάγιο. Περνάμε στην κατάδυση. Όπως σε πολλά αθλήματα, στο ψάρεμα, το σκι, βλέπουμε τον καιρό. Τη θάλασσα ένα ακόμα παραπάνω, διότι θα πρέπει να ταξιδέψουμε. Τα ναυάγια δεν είναι κοντά πάντα. Μπορεί να είναι μία ώρα δρόμος και επιστροφή άλλο τόσο. Αλλά μπορεί και να είναι έξω από τη Γλυφάδα, που μπορεί να είναι 4-5 μίλια. Ο καιρός είναι πολύ σημαντικός για μας. Επίσης, συνήθως έχουμε στο πλάνο μας δύο στόχους. Αν σε κάποιο σημείο που είμαστε στο Μάτου Βοριά είναι πολύ δυνατός, όπως στην περιοχή Βόρεια της Γιάς, περιοχή Καβοντόρου, και ο καιρός μας το απαγορεύει, για να μην στεναχωρηθούμε, οπωσδήποτε έχουμε και ένα δεύτερο κομμάτι που θέλουμε να το ελέγξουμε, που μπορεί να είναι εδώ απ' έξω, στην Γλυφάδα, στον Άλυμο, περίπου στο ίδιο βάθος. Έτσι ώστε από εδώ ο καιρός μπορεί να είναι πιο μαλακός. Στην νότια πλευρά είναι πιο μαλακός ο καιρός από ότι είναι στη βόρεια πλευρά, για να έχουμε βοριά. Και αντίστροφα. Εκτέλεση κατάρτισης. Επίσης, όταν βγούμε, μιλάμε με τους δίτες, τι είδαμε, πώς ήταν, ο καθένας την άποψή του, γιατί δεν πέφτουμε όλοι και πάμε σε ένα σημείο. Θα προχωρήσει άλλος σε άλλη γωνία, ο άλλος θα μπει σε ένα μπάρι, ο άλλος θα σταθεί από πάνω. Έτσι λοιπόν, ο καθένας είδε από πολλές γωνίες αυτό. Και αυτό μας αρέσει, γιατί τα μάτια ενός ανθρώπου είναι δύο και βλέπουν μια γωνία. Αλλά όταν είμαστε δύο-τρεις, σε πολύ μεγάλα βάθη, αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Για πολλούς λόγους. Έτσι ώστε να μπορούμε να πάρουμε μια γενικότερη εικόνα. Κάποιος θα δει την πλώρη, είναι κομμένη η πλώρη. Ένας άλλος δεν δει την πλώρη, θα δουλέψει λίγο την πρίμη. Έτσι ώστε έχουμε μια πιο σφαιρική εικόνα. Έπειτα από όλα αυτά, μαζέψαμε ένα υλικό. Το υλικό να δούμε τώρα τι είναι αυτό που μαζέψαμε. Δεν ξέρουμε, πιθανολογούμε. Το καράβι, λέγεται Γιάννης, είναι αυτό. Έτσι λοιπόν, εμείς στο μυαλό μας έχουμε ένα-δύο ναυάγια. Δεν ξέρουμε ποιο είναι αυτό. Τελικά ποιο είναι αυτό που αντικρίσαμε. Γι' αυτό μαζεύουμε τα στοιχεία όλα απάνω και προσπαθούμε να τα συντάξουμε με την ιστορική έρευνα, το άρθρο. Βέβαια αυτό είναι του ιστορικού μας που μας βοηθάει σε αυτά τα πράγματα. Εκείνοι γνωρίζουν περισσότερο. Εμείς θα βρούμε τα στοιχεία τα οποία είναι τα καταδυτικά από κάτω με τις φωτογραφικές μηχανές και με τα βίντεο. Αξιολόγηση του υλικού αυτού. Αυτό γίνεται και με την βιβλιογραφική έρευνα. Γίνεται σύνταξη κειμένου από το ιστορικό για να προχωρήσουμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο αυτό κάπου πρέπει να σωθεί. Στο site, σε μια εφημερίδα, οτιδήποτε. Όταν είμαστε βέβαιοι για κάτι, το οποίο αυτό μπορεί να πάρει χρόνο, τότε υπάρχει πάντα το λάθος. Μπορεί να γίνει κάποιο λάθος. Το λέω αυτό διότι πολλοί όταν λένε κάτι λένε είναι αυτό και τίποτε άλλο. Μπορεί να έχει συμβεί ένα λάθος. Τότε λοιπόν, όταν προσπαθήσουμε να εκμηδενήσουμε το λάθος, αμέσως θα σηκώσουμε, θα ενημερώσουμε το site μας, θα ενημερώσουμε αμέσως παράλληλα με το site το Facebook όσο μας το πιάνει στη ζωή μας. Και εδώ επέρχεται το φόρουμ Τυθής που μας παραχωρεί το χώρο του να ανταλλάσσουμε απόψεις, να εκθέτουμε φωτογραφίες, βίντεο, ιστορικά στοιχεία. Δημοσιεύει σε διάφορα site, όπως η Μηχανή του Χρόνου, που πολύ ευγενικά μας πλασάρει κατά καιρούς, ο κύριος Βασιλόπουλος. Και διάφορες εφημερίδες έχουμε σηκώσει περίπου 5-6 σημαντικά ναυάγια στον ελεύθερο τύπο. Τα ναυάγια που έχουμε δουλέψει είναι 72. Προβάλλονται όλα στη σελίδα, δίγλωσσα κείμενα, φωτογραφίες υποβρύχες και ιστορικές. Και πάντα ακολουθεί από βίντεο, για να δούμε πώς είναι το ναυάγιο σήμερα. Τα ανακαλυφθέντα ναυάγια είναι 16 μέσα στα 72. Εδώ θέλω να πω το εξής.
Κάποια από αυτά τα ναυάγια μας βοήθησε και η Θεία Τύχη και τα βρήκαμε εμείς με το εκχωριστικό και με όλα αυτά που προείπαμε. Κάποια άλλα ναυάγια, περισσότερα από ό,τι βρήκαμε εμείς, μας τα έχουν δώσει φίλοι ψαράδες. Διότι αγαπούμε τη θάλασσα και ο καθένας τη γεύεται με τον δικό του τρόπο. Κάποιος ψαρεύει, κάποιος καταδίεται. Οι ψαράδες λοιπόν δεν ξέρουν τι είναι από κάτω, ούτε και τους ενδιαφέρει. Τους ενδιαφέρει να πιάσουν κάποιο ψάρι. Εδώ να ευχαριστήσω τον Γιάννη Τελινέο και τον κύριο Δημήτρη Σμυρνιώτη. Είναι ψαράδες. Το ΣΥΤΑ την Τρίπολη έχει δοθεί από εμένα το 2010, έχει δοθεί διαχειρός στο στίγμα από τον Νίκο Βασιλάτο. Είναι συνάδελφός μας, δίτης. Και πρωτοτύπησα σε βάθος 120 μέτρα το συγκεκριμένο ναυάγιο. Το δουλέψαμε μετά, και χωρί και παρέα, έτσι ώστε πιστοποιήθηκε από εκείνο το βίντεο που είχα σηκώσει με αναλογικά μέσα ότι ήταν αυτό, έξω από τη Ζιά. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους συνεργάτες μας, διότι με τη συνεργασία έχουμε τα βέλτιστα και μέγιστα αποτελέσματα σε οτιδήποτε και είναι αυτό. Όσο καλός είναι κάποιος, είτε είναι βαθύτης στεναροπόρος, θα φτάσει με ένα σημείο. Όταν υπάρχει όμως συνεργασία, επεκτείνεσαι και έχεις πολύ μεγαλύτερα αποτελέσματα. Ο καθένας με τη σειρά του, άλλος έτσι, άλλος αλλιώς, έχει συμβάλει και μας βοηθάει, βάζει τη δική του πλάτη, διότι είναι από, σας εξήγησα και πάλι, είναι με δικά μας μέσα. Δεν έχουμε από πουθενά κάποια βοήθεια. Και έτσι ο καθένας συμβάλλει με τον δικό του τρόπο, μα βαρκάρης είναι, μα βοηθός είναι, μα δίτης είναι, μα ό,τι και αν είναι, σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Είτε και δημοσιογράφος είναι. Λοιπόν, θα δούμε 3 ναυάγια. Δεν θα επεκταθώ πολύ στο καθένα στην ιστορία του. Υπάρχει και στη σελίδα μέσα, που τα επιλέξαμε ως τα καλύτερα ή τα αγαπημένα μας. Το πρώτο ναυάγιο που βλέπετε είναι το Πατρίς, όχι της Τζιάς, σε βάθος 72 μέτρων. Το ναυάγιο αυτό βρήκα την καμπάνα που έλεγε Σάιντρεμι 1902. Η καμπάνα, να πούμε, είναι το πρώτο βαστά ή το πρώτο όνομα του πλοίου συνήθως. Οι καμπάνες υπήρχαν από παλιά μέχρι και τώρα, γιατί παλαιότερα με τις καμπάνες δίνανε σήματα στο πλοίο. Ένα πλοίο 100 μέτρων ή 80-120 μέτρων δεν μπορούσε να φωνάξει και να ακουστούν. Αυτό λοιπόν το που έγραφε η καμπάνα πάνω, ανάγλυφα Σάιντρεμι 1902, μας πήγε αμέσως ότι ήταν το γαλλικό πλοίο. Και έπειτα ήρθα Ελλήνων πλειοκτητών και μάθηκε Πατρίς. Δυστυχώς είχε θύματα, κατά την πτώση του Ρωσίτου με το Μοσένθη του πλειοκτήτη Τόγια, έξω από το Πάτροκλο. Έγινε ένα ναυτικό δυστύχημα τότε, από λάθος χειρισμών των καπεταναίων. Χτυπήθηκε, όπως είδατε προηγουμένως, σε μια φωτογραφία στο κέντρο. Σε αυτό το πλοίο, οι νεκροί ήταν 11 περίπου. Ήταν ο συγγενής, ο παππούς, αν θυμάμαι καλά, του κύριου Γιώργου Χρόνη, ο προτελευταίος πρόεδρος του ΕΛΚΕΘΕ. Πήρε συνέντευξη και μας παραχώρησε πολλά πρωτογενή στοιχεία και φωτογραφίες ασφόμαυρες από το αρχείο το οικογενειακό του αρχείο και μας είπε και πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν, δεν ηλέκτησαν πουθενά. Αυτό βρίσκεται λοιπόν σε βάθος 72 μέτρων στο βυθό. Ένα πολύ ωραίο βίντεο του Κώστα Μελονάκη από το συγκεκριμένο ναυάγιο. Όταν περνάει ο χρόνος, η θάλασσα ντύνει το σίδερο, το ξύλο, το αλουμίνιο. Το ντύνει με τον δικό της τρόπο. Υπάρχουν οργανισμοί, το βένθος που λέμε, βενθικοί οργανισμοί, οι οποίοι περιβάλλουν το αντικείμενο και του δίνουν
τα χρώματα. Όχι μόνο αυτό, και κοράλια είναι απάνω, τα οποία κόβουν σε μαχαίρια και σφουγγάρια. Τα σφουγγάρια δεν είναι μόνο στρογγυλά, αλλά είναι και σαπούρα, κίτρινα. Είναι κάποιο είδος σφουγγαριού. Αφήσαμε τελευταίο ένα ναυάγιο, όπου και τελειώνουμε με αυτό. Είναι το ναυάγιο που το 1983, σε εποχή στα ελληνικά δρόμενα, είναι το ναυάγιο του διπατικού οχηματογού Χρυσή Αυγή. Έχουν επιλεχθεί πολλά, έχουν ακούσει πολλά, έχουν γραφτεί ακόμα περισσότερα. Το ναυάγιο αυτό είχε ιδιαίτερη σημασία για μένα τον ίδιο και αυτό που αντίκριζα, και θα σας το περιγράψω, γιατί λίγα φαίνονται στο monitor. Αλλά υπήρξε ιδιαίτερη συγκίνηση, διότι υπήρχαν άνθρωποι που έζησαν από αυτό, όπως ξέρετε, πέθαναν 28 και ζήσαν 12. Στην κυριολεξία, τα 2 τρίτα από αυτούς εξαϊλώθηκαν. Θα σας πω γιατί εξαϊλώθηκαν. Ο κόσμος ο οποίος έζησε, ήρθαν σε επαφή, συγγενείς ανθρώπων, μεγάλης ηλικίας πια, με μεγάλη καλοσύνη, με μεγάλη αγάπη του θέματος, προσπαθούσαν να καταλάβουν, να μάθουν τι συμβαίνει, τι είναι, πώς, τι, ποιος, πού. Το ναυάγιο έγινε στον Καβοντορό. Βάθος 112 μέτρων. Αρκετά ρεύματα και πολύ συχνή κυκλοφορία πλοίων. Το βαπόρι μετέφερε 9 βιντεοφόρα γεμάτα καύσιμα και 4 φορτηγά, τα οποία πήγαιναν για παραναξία. Έφυγε με δυσμενές ηχητικές συνθήκες, πέφτει στον Καβοντόρο, τρώει 2-3 κύματα χοντρά, παίρνει κλίση, μένει στην κλίση αυτή. Κάποια βιντεοφόρα στην πρώτη γραμμή μετακινούνται, τρίβονται, σχίζονται λαμαρίνες, φεύγει η βενζίνη στο κατάστρωμα, στο γκαράζ. Ακούγεται πρώτη έκρηξη. Αυτά τα επιβεβαιώνει και ο Σίμος Ολάβας, ο οποίος επέζησε από αυτά και είναι παντού γραμμένα. Γίνεται πρώτη έκρηξη. Το καράβι μένει όπως είναι. Δεν μπορεί ο καπετάνιος να το φέρει. Κάνει προσπάθεια να το γυρίσει προς την κοντινή ακτή, μακάριστο. Δεν τα καταφέρνει. Ακολουθείται δεύτερη έκρηξη, το οποίο ήταν παραμάλλον απειρός, το είδανε από την Άνδρο. Εκεί χάνονται όλα. Χάθηκε το καράβι, τέλος. Όταν η θάλασσα τρώει ένα καράβι, το καταπίνει, κοινώς, κανείς δεν ξέρει μετά που πάει. Εμάς το χόμπι μας είναι κάπως παράξενο. Πάμε εκεί που το μυαλό θέλει να πάει. Φτάνουμε λοιπόν στο καράβι αυτό, όπως και σε τόσα άλλα, και βρίσκω στο βυθό, αγκιστρωμένα θα λέγαμε, ένα κομμάτι τετράγωνο του πλοίου και 6 βιντεοφόρα από τα 9 και 2 από τα 4 φορτηγά. Δηλαδή βρίσκω επί τόπου τα 2 τρίτα του φορτίου του και ένα τμήμα από το καράβι. Το καράβι δεν είχε ούτε πλέον ούτε πριν. Ουσιαστικά σχίστηκε κατά μήκος, σαν μια φαζόλα ψωμί. Άνοιξε το καράβι. Γι' αυτό και κάτω δεν υπάρχει, κάτω καράβι δεν υπάρχουν προπέλες, δεν υπάρχουν πηδάλια. Υπάρχει ένα τμήμα του καραβιού, το οποίο είναι το άνω τμήμα του καραβιού. Το πάνω τμήμα του καραβιού έπεσε μαζί με τα βιντεοφόρα κάτω. Το άλλο υποθέτουμε, το κυρίως σώμα του καραβιού, ότι κάπου πλανάρισε και είναι στην περιοχή εκείνη. Έχουμε στήματα, έχουμε στόχους. Το 17, αμέσως μόλις ο κύριος φτιάξει, είμαστε εκεί. Για να ολοκληρώσουμε το θέμα μας. Γιατί υπάρχει κόσμος που έζησε και θέλει να δει τι γίνεται. Αλλά και όχι μόνο, και ο κόσμος ο οποίος έχασε τους γονείς και τα παιδιά είναι σε μια ηλικία που θέλουν να δουν και τι έγινε. Εδώ είναι τα 2 τρίτα του φορτίου του. Φαίνονται ξεκάθαρα τα βιντεοφόρα, ο τράκτορας, τα 2 καθίσματα. Έτσι έχει αυτή τη στιγμή το ναυάγιο κάτω. Έχουμε ένα πολύ τυχερό μαζί μας, τον κύριο Σταύρο Παρκόπουλο, είναι δίπλα μας, ο οποίος ήταν οδηγός και η εταιρεία τελευταία στιγμή τον άλλαξε με κάποιον άλλο οδηγό, ο οποίος αυτός ο οδηγός συγχωρέθηκε. Αυτά που βλέπετε τα όρθια πράγματα ήταν όταν το καράβι στο ναυπηγείο έδεσε με το πάνω τμήμα του καραβιού. Κάποια καράβια έτσι γίνονται. Και υπάρχουν βιντεοφόρα γενικότερα στον χώρο γύρω το καράβι.
Στο σημείο αυτό τελειώσαμε. Ελπίζω να σας κούρασα, να ήμουν σύντομος, να μας έμεινε και κάτι, να περάσετε και εσείς ευχάριστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και αφιερώσετε χρόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ την ομάδα μου, η οποία με βοηθάει και την βοηθώ και εγώ όπως μπορώ. Και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα.